Στο Πασαλιμάνι σιγοκλαίνει θρύλη, το πρωτάθλημα τους πήρε πάλι το τριφύλι. Ρε Ολυμπιακοί, πάρτε μια συμβουλή, γίνεται Παναθηναϊκή. Να δείτε ποια χαρά, τελειώστε το καλά, μονάχα μια ομάδα δοξάζει την Ελλάδα. Ο Παναθηναϊκός, ο μεγάλος και διαρρός. Άλλα Παναθηναϊκά, arriba. Γεια σου. Μπράβο. בהחלט, הבראבו. אוקיי, אבל אני חושב שזאת תרומתה של פנתנייקוס לערב. בואו לא נזלזל.